Και με ζω συγγνώμη λίγο, δεν ξέρω. και με ζω εγώ θα πω. Συγγνώμη κύριε, τι συμβαίνει, θέλετε κάτι, εδώ έχουμε μία γιορτή. Γιορτή, γι' αυτό. Ναι, όπου γιορτή και εσείς, καταλαβαίνω, αλλά τι θέλετε ακριβώς. Τι θέλω, μισό κιλό ντομάτες. Τι θέλω. Άμα θέλετε να σας μοιράσουμε, όμως τα λευριά έχουμε σήμερα. Τι είναι αυτό, σαν νησιά που είναι. Έχει λίγο υποκρασία, αλλά δεν έχει γίνει ακόμα. Δεν έχει γίνει ακόμα. Όχι, είναι αλλά γούστος. φωνάξτε με όταν Δεν θα έχει γίνει. ακόμα ζυμωθεί. Όταν θα γίνει, φωνάξτε με, Αύριο το πρωί τότε λοιπόν. Θα το διάκοψα πατήσουμε κάτι? σήμερα και αύριο το πρωί θα είναι έτοιμο. Διέκοψα κάτι. Όχι, ναι, διακόψατε γιατί κάνουμε μια γιορτή. Πάμε εδώ. τον πάρτο, τον πάρτο. Ναι. Παρακαλώ, συνεχίστε. Εγώ δεν διακόπτω. Είστε εδώ από το χωριό. Ναι, εδώ. Εντάξει, ευχαριστούμε. Συνεχίστε. Λέγαμε για την ονομασία. Δηλαδή, άμα σας διακόπτω, να μου το πείτε δηλαδή, γιατί δεν θέλω να γίνουμε Κύριε, αγενείς. με διακόπτετε κύριε, ναι. Ναι, διακόπτω. Εντάξει. Συνεχίστε. Ο καθορισμός του χρόνου του τρίγου έχει μεγάλη σημασία για την ποιότητα των σταφυλιών. Γίνεται τους μήνες Αύγουστο και Σεπτέμβριο. Συγγνώμη, τον πάρει το άμα διακόπτω. Συγγνώμη. Θέλετε να μάθετε κάποια πράγματα. Τι να μάθω. Αν θέλετε μπορείτε να καθίσετε να μάθετε και εσείς κάποια πράγματα. Τα παιδιά μας θα πατήσουν τα σταφύλια. Τα παιδάκια. Να τα βοηθήσετε αν θέλετε, άμα είσαστε σε θέση. Γεια, και εσείς κρασί πίνετε. Κρασί πίνετε, γι' αυτό μεγαλώνετε, Είστε ζωηρά, Μπράβο. Και εγώ αυτή την ηλικία ξεκίνησα. Να πίνεις ή να πατάς τα Εγώ φύλλα. με έπαιρνε ο παπάς μέσα στο ιερό, μετά τη λειτουργιά, μου λέει αυτό πρέπει να το πιούμε. Αφού πρέπει να το πιούμε, τι να κάνουμε τώρα, να τα βάλουμε την εκκλησία και τη θρησκεία. Το πήγα εγώ. Ένα κουταλάκι μας Το δίνει. Πάσχα γινόταν τύρλα κάθε μέρα κοινωνία. Μπαίνατε στο τέλος μέσα στο ιερό και το... Τι να κάνεις, έτσι παράδειγμα.